Γεια χαρά παιδιά και πάλι. Τι κάνετε, πώς είμαστε? Πιστεύω να είστε όλοι καλά. Να ξεκινήσουμε εδώ πέρα, όπως βλέπετε το Stumble Guys εδώ πέρα. Αλλά δεν είμαστε μόνοι μας. Είμαστε με τον φίλο μας τον Αλέξανδρο τον Gamer. Να πάω να κάνετε μια εγγραφούλα. Από κάτω έχω τα link και έχω και όλον το συνεργατό μου εδώ πέρα. Να πάω να κάνετε μια εγγραφούλα σε όλα τα παιδιά. Και θα ξεκινήσουμε τώρα, τον περιμένουμε να μιλήσει και αυτός τώρα. Και για να δούμε, να περιμένουμε λίγο τώρα να δούμε. Λοιπόν παιδιά, τα νέα σας δεν ξέρω τι γίνεται, πως είναι. Έχουμε να κάνουμε κανένα live, έχουμε καιρό λίγο. Καιρό, εντάξει. Θα δούμε πως θα πάει αυτό. Έχουμε κάποια προβλήματα για αυτά. Θα δούμε αν μας συνεχιστούν. Τα βίντεο πιστεύω να έχουμε. Θα έχουμε μέχρι όλο τον Οκτώβριο, θα έχουμε βίντεο. Ανά δεύτερη μέρα θα έχουμε βίντεο. Θα δούμε πως βγάλουμε και λίγο Νοέμβρη. Αν πάνε όλα καλά τα πράγματα. Δεν ξέρω πως θα πάει αυτό. Και κάτσε να πάμε. Να δούμε. Εσείς δεν ξέρω, γράφτε μου από κάτω στα σχόλια ρε παιδιά. Γράφτε κάτι, ξέρω εγώ. Αν είστε καλά, από πού είστε, ξέρω εγώ. Έτσι να γνωριστούμε, να κάνουμε, δεν ξέρω. Λοιπόν, για κάτσε να δούμε. Παρακαλώ κύριε, είστε εδώ? Εδώ. Α, τι κάνουμε, πως είμαστε? Καλά. Περιμένω λίγο. Να κάνω πάρτι ή θα κάνεις πάρτι? Για κάνε να δούμε. Για κάνε. Οκ, κάνουμε τώρα αυτά. Α, να σου πω, το τροχό το γύρισες? Το γύρισα, ναι. Δεν τον έχω γυρίσει, αλλά για να δω. Ωραία. Έχω χαμηλώσει και τη μουσική τώρα, τέλος πάντων λίγο. Θα το ανεβάσω στο επόμενο. Πειράζει. Και χαμηλά να την έχεις, μετά από καιρό, έχουμε καιρό να κάνουμε μαζί. Έχουμε 10 μέρες περίπου. Να κάνουμε ένα βίντεο έτσι. Ναι, έχουμε για Stumble, ναι. Για να δούμε πώς θα πάει αυτό. Για Stumble έχουμε να κάνουμε, ναι. Όπα, όχι ρε παιδιά, όχι το σάκια. Για πάμε. Έλα, ωραία πίστα είναι, έλα, μην γκρινιάζεις. Για να δούμε. Αμάν. Όχι έκανα. Αμάν τι έκανα. Έλα. Βγάλε. Όχι, περίμενε. Όχι ρε φίλε. Έλα. Όχι ρε, δεν προλαβαίνω ρε. Δεν προλαβαίνω ρε παιδιά. Κοίτα πάνω να πατήσω και πέφτω μέσα ρε γάμο το. Ναι, εντάξει. Πήγα να βγω πρώτος, δεν πρόκειται να βγω πρώτος με τίποτα. Εγώ δεν μπορώ να περάσω εδώ τα μαρούλια. Δεν προλαβαίνω ρε παιδιά, δεν προλαβαίνω δηλαδή. Δεν προλαβαίνω. Ναι κυρίες και κύριοι, είμαι πρώτος. Δεν έγινε αυτό, δεν ξέρω. Αυτό είναι εγώ δεν εύκολο, έχω περάσει ακόμα αυτά τις μαλαγίες. Δεν περνάω τώρα, τι να σου. Με τίποτα. Όταν πάει το ένα αντίθετα από το άλλο, τότε περνάς. Με τίποτα. Δεν έχει περάσει κανένας, προσπάθησε να μην περάσει κανένας ακόμα. Α, τώρα πάνε. Δεξιά τώρα. Όχι, μην... Έχω και πολλά MS τώρα. Γιατί όχι, τώρα? Γιατί η γάτα έχει 2 αυτιά και όχι 1. Γι' αυτό. Κυρίες και κύριοι, ο φίλος μας ο Αλέξανδρος εδώ πέρα προσπαθεί να περάσει την πίστα εδώ πέρα. Πιστεύω να περάσει. Αφού κόλλησα εκεί πέρα τώρα με την...
Δεν είναι αδυνατόν, ρε πούστη μου. Άιντε. Θα σε μοσγεί το κοινό. Όχι, πέρασες. Όχι. Όχι, δεν πέρασε. Τι να πω. Για να δούμε. Πιστεύω να είναι κανένας περίεργος τώρα εδώ. Να, κοίτα εδώ. Οπ, με τη μαγκούρα. Πέρασα. Ωραίος. Πάμε και στην τρίτη. Πέρασες. Ναι. Πάμε και στην τρίτη. Λογικό είναι αυτό με τους κύβους. Εκεί σε πάει. Βλέπουμε εδώ το Σάβα τώρα τι θα κάνει, γιατί εμείς δεν τα καταφέραμε. Όχι. Πήγε να πέσει με τα μαγικά του. Είδες, είσαι κάτι δοντάκια που έχω. Ναι. Κοίτα εδώ. Δοντάρες. Και τρώω όλο το φαΐ μου. Πρόσφυγε τα λέιζερ τώρα, ρε. Δύσκολα τα πράγματα, δύσκολα. Τώρα που βγαίνουν τα πολλά να δεις δύσκολα. Πρόσχε, έχει λέιζερ από πίσω. Όχι! Αμάν! Το είπα ότι έχει λέιζερ από πίσω. Όχι! Κι άλλο λέιζερ, Όχι, μα εγώ με αυτόν έμεινα. Τι έγινε, πέρασα? Πέρασες, ναι. Ναι, κυρίες και κύριοι. Και πήρες και η κορώνα. Σας ευχαριστώ για αυτό που έγινε. Και κάτι δοντάρες. Άντε ρε. Το τρώω όλο το φαΐ μου. Άντε ρε. Ξεκλείδωσα κιόλας. Τι έγινε τώρα, ρε? Περίμενε μία να κάνω αυτό εδώ Ναι. πέρα και να ανοίξω και τη μουσική. Τα αστέρια αυτά. Περίμενε, ρε. Ωχ, Παναγία μου, αυτή η μουσική είναι άκο. Δεν του αρέσει καθόλου αυτή η μουσική, δεν ξέρω γιατί, ρε. Δεν μπορώ, ρε. Έχεις πάρει με κακό. Κάτσε να πάρω άλλο. Να γυρίσω την τροχό, περίμενα να δούμε τι έχουν πάει. Το έχεις πάρει με κακό, ρε. Πάλι 5 θα πάρω. Πήρα 2. Πήρα 2. Όχι, ρε. Κοίτα εδώ, κοίτα. Δεν είναι κάτι μια κάθε φορά αυτό. Θα βάλω τον ανθρακορίχο. Να τον κοιτάξουμε τον ανθρακορίχο. Ανθρακορίχο, κάτσε να δω ποιο θα πάρω. Ναι. Άνοιξε το, ξέρω κι εγώ. Λοιπόν, έλα, στείλε. Θα πάμε το κατούλι. Το γυρνό κατούλι. Περίμενα, θα σου στείλω, δες μου ένα λεπτό. Ναι, κάνε δουλειά. Τι ήθελα να... εδώ ήθελα να φτιάξω. Το κάστο. Μισό. Στα animation. Δεν έχω ξεκλειδώσει τίποτα από animation. Πίστες αυτές σου έχει βγάλει Μονόπολη και τέτοια? Ναι, animation δεν έχω ξεκλειδώσει κάτι ακόμα. Εντάξει. Αν και έχω πάρει, αλλά δεν τα έχω ξεκλειδώσει. Λοιπόν, κάτσε να σου στείλω εγώ, μήπως μπει κανένας άλλος. Εδώ είναι κανένας μέσα. Και κοίτα. Σου ήρθε τίποτα? Ή όχι πάλι? Ναι, μου ήρθε. Ωραία, για να δω, θα μπει κανένας. Τουμ. Πήγαμε, δεν έρθει κανένας. Η μουσική που αρέσει στο Σάβα είναι αυτή. Όχι ρε, του πάει στα μελίγκια ρε, δεν μπορώ ρε. Άντε ρε. Τώρα θα πάρω κορώνα εγώ, έτσι να ξέρεις. Αναλόγως στην πίστα, φίλε. Το βλέπω ότι θα πάρω κορώνα, μην μιλάς. Αναλόγως στην πίστα. Το βλέπω τώρα, άστα σου λέω. Καβούρια να τύχει. Όχι ρε. Καβούρια, πάρτο. Ρε σταμάτα ρε το στόμα σου ρε. Κυρίες και κύριοι, όπως βλέπετε. Πάρτο, καβούρι. Καβούρι. Πήγα ανθρακορούχο, άλλο στη...
Τραγορούχο. Όχι ρε σταμάτα αργά μου. Όλος έπεσε μέσα. Τα νεύρα μου σήμερα. Κι εγώ έπεσα μέσα, μπλουμ στο νερό. Μπλουμ και άλλοι. Είναι ακριβώς από πίσω μου οι άλλοι, εντάξει. Όχι ρε φίλε. Πρώτος πάλι. Να ο Αλεξάνδρας, εγγύημα, 4,85. Έλα, θα Ναι, δεν περνάω την πίστα, φίλε. Φύγε, εσύ η πίστα πέρασες πρώτος, τώρα... Αφού ξέρεις. Φύγε, μην κολλάς πουθενά, τουλάχιστον να περάσεις. Όχ, έλα. Α, έλα, προλάβω. Ναι, προχώρα, γρήγορα. 10, ωραία. Πρόσεχε εδώ. Πολύ δύσκολο. Όχι ρε. Όχι, περνάω. Έλα. Περνάω. Εν τω μεταξύ νομίζω άμα πας από δεξιά μου φαίνεται πιο τέτοιο. Ναι, ενώ από αριστερά είναι πιο εύκολο. Δεν ξέρω γιατί. Μπερδεύτηκα τώρα, πήγα από δεξιά γι' αυτό. Νερφ. Θα τύχει τώρα, νερφ. Α, καλά τώρα. Άφησες να περάσουν μπροστά σε αυτή. Αυτά νομίζω ότι είναι τα ίδια περίπου. Αλλάζουνε. Δεν ξέρω ρε. Μπορεί να πας από αριστερά νομίζω. Να αυτά πάλι. Όχι, έκανα μια δοκιμή, τι έκανα. Όχι, δεν είναι τα ίδια ρε. Αλλάζουν. Το ξαναέβαλε. Είδες, πήγε άλλος να περάσει, τσακ έμπεσε. Περνάμε και εδώ. Πού να πάω ρε γάμο. Πρόξε κανένα να πατήσει, βλέπεις. Όλοι μαζί πάνε εδώ. Όχι ρε, όχι, τα άνοιξα, όχι. Όχι ρε, περάσαν οι άλλοι ρε. Όχι ρε, τι μαλακία έκανα εγώ. Έλα πάλι πρώτος. Άιντε από εδώ πέρα. Αυτό. Έλα πάλι δεύτερος, άιντε από εδώ πέρα. Ευτυχώς. Τι έκανα ρε. Ναι ρε, και εγώ πήγα να ανοίξω να περάσουν οι άλλοι και πάτησα. Και το θέμα είναι δεν πέρασε κανένας. Όχι, δεν πέρασαν. Αυτά είναι. Κοίτα να δεις που να περάσουν παιδιά, δηλαδή τι να πω ρε. Στην πιο εύκολη πίστα που απλά χοροπηδάς. Εντάξει, μπορεί να παίζουν από κινητό, κατάλαβες. Γι' αυτό είναι δύσκολο. Τι από κινητό τώρα, αν δεις αυτόν εδώ που βλέπω εγώ εδώ. Πηγαίνει στο τετραγωνάκι και όπως πάει να πηδήξει. Πέφτει μέσα, να. Ναι. Το κινητό πατάς απλά 2 φορές, δε. Πού είναι το δύσκολο. Με το στρίψιμο, ρε. Αριστερά, δεξιά με το βελάκι. Σε αυτή την πίστα δεν είναι δύσκολο, ρε. Για να δούμε. Έλα, η αγαπημένη σου, θα σε ρίξω μέσα τώρα. Έλα να σε ρίξω, ρε. Έλα. Ναι, όπως την άλλη φορά. Κάτσε να μην πέσω μέσα. Έλα λίγο, ρε. Έλα, μπουμ. Όχι! Μην ανοίγεις το στόμα σου, ρε. Θα κάνεις μπλουμ Σαβίκο. Α, μάρξιστά με πήρε. Εγώ εδώ που έχω κάτσει δεν με πιάνει. Όχι, μακάρι να φύγουν οι άλλοι εκεί. Κοίτα, ρίξε όχι! Όχι, μαλάκα. Κάτσε μου που θα πάμε τώρα. Όχι. Έρχεται. Πήδα, μην με σπρώξεις. Πήδα. Καλά πήδηξα από εδώ, αλλά δεν... Όχι. Έρχεται, όλα από εδώ έρχεται. Όχι. Όλα από εδώ έρχεται, βλέπεις. Όχι. Έλα, έφυγε τώρα. Κοίτα που κάθονται ρε μαλάκα, δεν τους πετυχαίνει μία. Να σου πω, ξέρεις θα κάνεις πήδα πάνω εκεί στους δύο ρε. Έφυγε ο ένας, ωραίος. Πήδα πάνω στους εκεί. Πήγα να τους ρίξω και εκεί αστικά. Τώρα δεν θα αντέξω μάλλον. Το πιο λογικό. Πού να πάω. Έλα, πέθανε αυτός, έλα, περάσαμε.
Εμείς οι δύο πρέπει να είμαστε. Μήπως ότι πρέπει να περάσεις από τις δυο μας. Ναι. Όχι ρε φίλε. Οχο, γεια σου. Έφυγα εγώ. Εντάξει, δεν πειράζει. Μαζί ήμασταν οπότε. Ναι, μωρέ, σιγά. Πάντως να έχει φάσει λίγο έτσι. Όχι ρε φίλε, πώς έφυγα έτσι. Αναγκαστικά στο νερό θα πέφτα, δεν υπήρχε κάπου αλλού να... Ναι. Λοιπόν, κανένας δύο. Α, μπήκα. Να δούμε πώς πει ο άλλος ο Σμόρ και ο Team 26. Αναγκαστικά, δεν μπορούσα να πέφτα κάπου αλλού, δηλαδή δεν γινόταν. Κανένας, πάμε. Έπρεπε να παίξεις και μια πίστα από κάτω μόνο, που ξέρεις, αλλά μήπως πάρεις κανένα... Έχω πάρει πραγματάκια ρε, αλλά δεν έχω πάρει skin. Εμένα ρε παιδί, όλο τώρα που γυρνάω τώρα 20 φορές 30 μου δίνει 5 τα πράσινα ή τα ροζ. Με τα πράσινα μπορεί να ξεκλειδώσεις. Είναι κάτι τροχή που έχει skin ρε. Ναι, το πρώτο που είναι με τα 55. Εκεί. Έχει και 55, έχει κι άλλα, ναι. Έλα, τσουλήθρα. Όχι ρε μαλάκα. Ο Άγιος ο Βασίλης που πάει τώρα? Ξέρω εγώ που πάει Χριστουγεννιάτικα και αυτός μπερδεύτηκε. Να δούμε. Άγιο Βασιλιήτικο. Όχι ρε φίλε. Σε πέρασε? Εδώ που δεν έφτιαχα ποτέ, πέφτω τώρα, πλάκα μας κάνει. Άντε ρε, μπράβο, τελείω. Όχι! Δεν πειράζει μωρέ, ας βγούμε 8η, ξέρω τι θα πούμε. Με τα παλιοχή εδώ πέρα ρε φίλε, με αυτά τα παλιοχή. Πώς με κινευρίζουν αυτά τα γαμημένα εδώ πέρα. Εγώ δεν ακούμπησα πρώτη φορά τίποτα. Τυχαίνει ρε. Δεν ξέρω. Τυχαίνει. Τυχαίνει την ώρα που κατεβαίνεις. Μ' αρέσει ο άλλος που έτρεχε και πήρε φόρα και έπεσε πάνω στο χ. Δηλαδή ήτανε, αυτό ήταν καταστροφικό. Ούτε πέρασε. Ούτε πέρασε, σιγά μην πέρναγε. Τώρα να τύχει ένα nerf ρε φίλε θέλω. Δεν την έχω παίξει αυτή την πίστα. Ποια, ή εκείνο που βάζει τον γκολ. Έπεσε καράβι. Κυβέρνητο το καράβι. Πέτα κανέναν μέσα εδώ, πέτα κανέναν μέσα. Ρίχτες μέσα σαν την άλλη φορά. Ναι, όπως την άλλη φορά μπήκα και εγώ μέσα. Όχι, δεν γίνει κανένας μαλάκας άμα δω κανέναν και κάνει... Κοίτα εδώ δεξιά, να αυτόν εδώ. Όχι ρε, άστον άνθρωπο ρε. Κοίτα εδώ που κάθεται. Γεια σου ξεκίνε. Τώρα θα δεις. Τώρα πάμε πάνω στα βαρέλια. Ω, καλά. Δεν γίνεται τίποτα. Βυθίστηκε ή δεν βυθίστηκε ακόμη? Όχι ακόμα, κοιτάω τα πλάγια. Κοιτάω τα πλάγια, ναι. Τώρα πάμε, ο Θεός βοηθός. Πηδάμε και ό,τι γίνει. Ναι. Περάσαμε. Αυτά είναι. Αυτά ήτανε. Πέσαν και οι δύο, περάσαμε. Πάμε στην τρίτη, τώρα είναι η κορώνα. Δεν ξέρεις, να το. Καλά. Τύχη είναι εδώ, αυτό είναι πολύ τύχη, ξέρεις, τύχη. Ναι. Είμαστε πιο λίγοι τώρα όμως και είναι καλύτερα. Όχι ρε. Το θέμα είναι ότι θα κάνω αυτά τα παλιορομποτάκια εδώ που σε πετάνε, αυτό το θέμα. Οχ, αρχίζει και βγάζει τη μαλακία. Φύγε. Όχι τώρα. Μα πήδηκε. Φύγε ρε πούστη. Σε εκτοξεύει. Πάει εγώ. Σε εκτοξεύει. Μια φορά. Μαζί και εσύ. Πάει και εγώ. Ωραία, leave. Σε εκτοξεύει αυτό ρε, δεν είναι εύκολο. Σε εκτοξεύει. Α, σου ήρθε, ωραία. Ρε φίλε. Εντάξει, κερδίσαμε 2 φορές.
Όχι ρε φίλε. Παλιόπιστα είναι αυτή. Τώρα κρατήσω όσο κρατηθείς. Τώρα γιατί να κρατηθείς εδώ πέρα, είναι μαλακία πίστα ρε. Έλα, κρατήθηκα εντάξει. Εγώ. Εκεί που θα βγάλει. Α. Καλά, πρώτη φορά που παίξα εδώ πέρα γάμισε τα. Α, ο Μελισσούλης. Πότε θα πάρεις το Μελισσούλη. Ρε, φύγαν όλοι από κάτω. Εγώ ακόμα πάνω, τέρμα. Εγώ πατάω τα δικά μου όλα εδώ. Λογικό είναι. Ναι ρε, γιατί είναι λίγοι παίχτες εδώ. Αν μετά 16 εδώ πέρα θα γινόταν. Άστα να πάνε τι είναι. Πάμε για κορώνα τώρα. Ναι, καλά. Εδώ πέρα, πώς το θέλεις. Ο άλλος τι είναι, σπίτι. Σπιτάκι, να το, αυτό κοντεύω να πάρω εγώ. Σπιτάκι. Από τη Μονόβοη, ξέρεις από εκεί. Ο άλλος τι, ποιος είναι ο Λεωνίδας. Με τους 300 μάλλον. Ο άλλος είναι μάγειρας. Ρε φιλαράκο, φτιάξε μια μπριζόλα, ξέρεις. Χοιρινή λεμονάτη. Η πατάτα τι κάνει, τι ημερίζει, ξέρω εγώ. Δεν έχει λέιζερ τουλάχιστον. Σε λίγο θα δεις. Λογικά. Βγάζει και λέιζερ. Νομίζω. Όχι, δεν είναι αυτή που βγάζει λέιζερ. Είναι άλλη που βγάζει λέιζερ και τουβλάκια. Δεν είναι. Θα βγάλει τουβλάκια τώρα να ανεβαίνουμε απάνω, εκεί τα παίζω. Έφυγε ο ένας. Α, ναι, εκεί που είναι να ανεβούμε πρέπει να είσαι πολύ πιο πίσω, να ξέρεις. Να, εδώ εντάξει, αλλά του βγάζει 2-3 όμως. Δεν περνάω εγώ με τίποτα. Πάει, έφυγα εγώ. Γιατί ρε φίλε, πάλι κορώνα. Γιατί δεν πέρασα το ένα. Και άμα δεν περάσει αυτό εκεί. Πάει της κορώνας ρε παιδιά, δηλαδή. Έφυγα. Δεν θέλω. Κάτσε να ρυθμίσω λίγο κάτι ρε. Μισό. Α, μας δίνει 50 token. Κάτσε μια που το είπα να κάνω και ένα τροχό. Για να δω ρε, έχουμε τίποτα. 30, έχω 55. Μπορώ να κάνω ένα 30. Α, έχω ένα... ούτε αυτό. 25 token έχω τέτοια, πώς λέει. Δεν έχει 30, θέλουμε και τα δύο. Λοιπόν, εφόσον θέλουν 30, πάω να παίξουμε μια πίστα τέτοια μονόπολη. Παίξει και εσύ. Ναι, δώσ' μου μισό. Κάτσε να παίξω εγώ. Να κάνω ένα τροχό ακόμη που μπορώ. Α, αυτά είναι. Όχι, δεν μπορώ, θέλω 5. Πάω να κάνω μια μονόπολη. Ναι ρε, μήπως για μη ξεκλειδώσει κάτι γι' αυτό, το είπα και εγώ. Πάω να κάνω μια να δω. Έχεις πάρει win στη μονόπολη. Δεν θυμάμαι. Α, πήρα αυτό με τον πειρατή, έλα εντάξει αυτό κάτι γίνεται. Εύκολο είναι. Με τα νερά ξέρεις που έχει. Δεν το έχω πάρει εγώ. Με τον πειρατή που είναι με τα νερά. Δεν ξέρω πως είναι. Εγώ πήρα τη μονόπολη την κανονική τώρα. Για να δούμε. Για πάμε. Δεν βγαίνουμε με τίποτα, τουλάχιστον να βγω πέμπτο ξέρω εγώ. Θα περάσουμε, έλα γάμω τα ζάρια ρε πούστη. Κάτι ζάρια.
καλά είναι. Πέρασα. Έστω και, και στο Εντάξει. δευτερόλεπτο. Ναι, ρε. Αν δεν ξέρω πόσες πίστες πρέπει να παίξεις για να πάρεις. Σου λέει ρε. Τώρα από 32 μείναμε 16. Πάλι αυτή την πίστα ρε. Πειρατή. Με τα χιόνια. Για αγαπημένη σου. Α, στους 8 είναι τώρα, όχι. Τώρα είναι στους 8. Έλα εδώ ρε. Πού πας δε καράμετρο. Χιονοπέδιλα δεν φόρεσες. Έλα εδώ με πας πάλι πίσω ρε. Δεν πειράζει, εγώ πρώτος, δεν τρέχει τίποτα. Τρίτος, τέταρτος. Έλα. Εδώ που είναι οκτάδα σε εμάς να δεις. Άντε ρε παιδιά. Μπα, οκτάδα δεν περνάω με τίποτα. Τόσο δύσκολο. Σε αυτή την πίστα εδώ που φέρεις γύρα-γύρα του πειρατή, με τίποτα. Μπαμπούμ πάλι. Πολύ δύσκολο να βγεις αυτή την πίστα ρε. Εδώ είμαστε Στην μπαμπούμ. οκτάδα. Α, αρχίσαν οι μπουνιές. Καλά. Πέρασε ο πρώτος ήδη. Δεύτερος. Τέταρτος, έλα. Έλα ρε, μη με κόβεις, όχι, μη με κόβεις. Πέρασε. Τελευταίος, αλλά πέρασε. Όχι! Βλου μέσα. Λίπ. Πάλι στην ίδια θα μας βγάλει τώρα, όπως πάντα. Καλά, πρέπει να παίξω τώρα. Ω, νερό. 3-4 φορές. Είναι εδώ, ο πρώτος είναι. Ο πρώτος είναι. Μπορεί και να περάσει. Ποιο παίζει αυτό με την πισίνα? Τώρα ναι. Α, παίζω και εγώ αυτό μία εδώ. Είναι ο πρώτος όμως εδώ. Σε εμάς. Πρέπει κάποιος να φύγει. Α, η πισίνα του πειρατή. Αυτό λες. Όχι, την πισίνα, την κανονική την πισίνα. Α, Του πειρατή την κέρδισα 2 φορές. έλα ρε. Ναι, ναι. Τι έγινε ρε? Μάλιστα. Έλα γάμο, το έχασα. Είναι δύσκολη αυτή του πειράτη. Ωραία, ξεμουνιάσμα. Όχι ρε παιδιά, μέσα από τη φωτιά. Α, έλα. Κερδίζω αυτά εδώ λέει. Πόσα, 10. Μπορώ να γυρίσω τροχό με 10. Έχω 35, οπότε. Ρε πόσο μεγάλη πισίνα αυτή του πειράτη. Ναι, είναι τεράστιο. Όχι ρε παιδιά, πάω στην μπόμπα. Έλα γάμο. Όχι! Πέρασα. 8, δεν ξέρω τι είναι, πάντως πέρασα. Όταν είσαι έτοιμος, μου λέει να σου στείλω. Τώρα κάτσε να δει. Να τελειώσουν και άλλοι, ένας περνάει.
Έλα κι άλλο τροχό. Χαμός με τον τροχό Τι σήμερα. γίνεται φίλε σήμερα, όχι πέρασα τώρα, πάμε σαν Και Μονόπολη τώρα. Πάμε να δούμε στη Μονόπολη. Θα κερδίσουμε. Πέστιο. Έλα! Γιατί τρέχει ρε, άντε γάμο το χάσει να τελειώνουμε. Γιατί πάει τόσο γρήγορα τώρα, δεν πάω να στρίψουν, πόρε φίλε. 5, όχι. Έλα. Κοίτα να μην ανεβαίνει ρε παιδιά. Έλεος ρε πως την λάδι σήμερα. Τι άλλο έχει εδώ. Α, έχει με τέτοια. Με το καρχαρία, αλλά δεν έχουμε λεφτά. Άντε 7 ρε. κορώνες έχω πάρει, λέει. Ο Σάββας έχει πάρει περισσότερες. Τι να πω τώρα, δείτε. Κάμω το ηφαίστειο σήμερα. Όχι ρε παιδιά, ένας πρέπει να περάσει καλά, καλή νύχτα. Ναι, έτσι όπως πάει γρήγορα τώρα, το κάνανε αυτό το πράγμα. Άντε ρε. Αλίτες. Εγώ. Πήρα να μου πόντα τι πήρα. Α. Κάτσε να γυρίσω μία, για να δω. Εστί λέει. Σοκ. Όχι. Τι πήρα, ναι τα εστί. Εστί με 35. Ποιο να πάρω όμως, όχι ρε. Το Super Well 2 ή το Super Well 1. Το 2 θα πάρω. Πάμε μία. Όχι μωρέ αυτή η μαλακισμένη το μπανάνα γάμο, τώρα θέλει 115. Ο μπανάνα. Ο Όχι, μπανάνας. είναι και ωραίο κιόλας ρε φίλε. Ποιος ο μπανάνας? Κάνω πάρτι, παίξουμε ένα τελευταίο. Κάνε. Δεν σου έρχεται. Σου Μου έρχεται. Πήγαμε να πούμε. Τώρα θα πάρω κορώνα. Μακάρι. Τώρα θα πάρω κορώνα, τέλος. Μακάρι. Κύριε Σαβίκο Σουπιά. Όχι σου πιάσει. Σουπιάς. Δεν σ' αρέσει σου πια. Όχι. Έχεις δοκιμάσει. Ναι. Γιατί δεν σ' αρέσει. Όχι ρε φίλε, Έλα, όχι ρε έλα, φίλε, ρε. πρώτη πίστα Ωραία, τέτοιο ωραία. πράγμα. Πρώτη πίστα τέτοιο πράγμα θα τα σπάσουν όλα. 16 άτομα, φύγαμε προς τα πίσω. Ρε, που θα πατήσω εγώ ρε παιδιά. Έλεος. Α, φύγανε κάτω, ευτυχώς, άστο. Αλλά ευτυχώς πήγανε κάτω, είμαστε εμείς οι δύο πάνω. Ορίστε. Έλα, περάσαμε. Τι φωνάζει. Πήγαν όλοι κάτω ρε, γι' αυτό. Τουτουτουμ. Πινόκιος. Ωραίο ρε και αυτό το σκηνό, ωραίο. Α, Α, καιρό είχαμε αυτή, εντάξει. μέτρια. Δεν είναι και εύκολη πίστα, αλλά... Πρόσεχε τον μποξέρ, Σάβα, τον μποξέρ Πού πρόσεχε. είναι. Πού είναι ο μποξέρ, τον Πινόκιο βλέπω. Όχι, όχι. Έλα. Έπεσες. Α, τι έκανα, έκανα διπλό κλικ γι' αυτό. Πες πάνω. Και όπως ένα. Όχι όλα εξής. Όχι ρε. Εσύ θα κατέβηκες κάτω. Σταμάτα ρε να λες τέτοια. Εγώ. Και πώς θα περάσω απέναντι. Ρώτησα και τον Πινόκιο. Τι θα μου κάνει ρε. Α, πάρ' το μελισσούλι και το σφιγγούλι, πώς λέγεται. Πώς είναι. Φιγκούλη λέει. Σφιγγούλι, δεν σφίγγεται, ρε.
Ρε μη σπρώχνετε ρε. Μη σπρώχνετε. Πίσω τραβά. Μη σπρώχνετε. Μη σπρώχνετε. Όχι, μη σπρώχνετε. Ρε με έσπρωξε αυτός και έχασα ρε, έπεσα κάτω. Θα παίξουμε άλλη μία. Ωραία, αδικία ήταν αυτή η πίστα, ήταν αδικία. Ωραία, πάμε άλλη μία γιατί ήταν αδικία. Χάσαμε. Φύγαμε. Ήταν αδικία αυτή η πίστα τώρα, εντάξει. Sorry, αλλά αδικία. Sorry, λέει. Δούμε. Ηφαίστη. Α, έλα. Σ' αρέσει. Ξεμουτσούνιασμα. Ξεμουτσούνιασμα. Για να πάμε. Ξεμουτσούνιασμα. Εν τω μεταξύ πάμε όλοι μαζί και δεν βλέπω τίποτα, Φύγε ρε. Φύγε ρε μπάρμπα από εδώ. Δεν υπάρχει περίπτωση να περάσει μέσα από την πίστα ποτέ. Τι λες ρε φίλε, να περάσω από την πίστα, επειδή το λες εσύ. Εγώ προειδοποίησα, να ξέρεις. Ρε μάλακα, σκάνε αυτά και σε πάνε στην πίστα πίσω. Εγώ πέρασα πρώτος. Αλήθεια λες. Τι παραμύθια. Εμένα με ξεμουτσουνιάσαν εδώ πέρα. Κοίτα εδώ. Ναι, γιατί πας από τη μέση, στην άκρη πρέπει να βγαίνεις. Έλα, πέρασες. Κοίτα εδώ. Έλα, ξεβράκωτε εσύ με τον σορτσάκι και τον αεροπλήρωτη. Κι εγώ αυτό βλέπω. Κι εγώ αυτό βλέπω. Τι είναι αυτά ρε. Ξεβράκωτε λέει. Ξεβράκωτε. Ο αστυνομικός ο άλλος, τι είναι, σερίφης. Ο ξεβράκωτες δεν μπορεί με τίποτα, αποκλείστηκε. Ξεβράκωτες. Ξεβράκωτες. Ο Μαγισούλης, ο άλλος. Ο Μαγισούλης. Μαγισούλης. Έλα. Α, εντάξει, έλα, εύκολη πίστα. Εύκολη. Για να σε δω, τι θα κάνει, πώς περνάς από εδώ ρε φίλε. Έτσι. Πώς ρε γάμο το κερατοδαυτικό λόγο τέτοια. Σε χτυπάει μια δύο φορές και περνάς. Κοίτα εδώ, με τίποτα. Έλα ρε, μια δύο φορές να σε χτυπήσει περνάς. Άιντε μωρέ. Ναι, έχουνε περάσει όλοι και με εντάξει. Άντε γεια. Καλόμανος δεν μιλάω. Καλά πρώτος θα πω έτσι κι αλλιώς. Δεν χρειάζεται συστάσεις. Ναι. Πώς το θες. Αφού είναι άχρηστη ρε. Ορίστε, μέσα στις τρούπες πάνε και πέφτουνε. Με αυτά τα παλιοχή εδώ πέρα. Κάθε φορά με τα χ. Πρώτος. Σταμάτα ρε, μίλησες με το χ και έπεσα πάνω στο χ. Έλα, προλαβαίνεις. Πήγαινε από την άκρη ρε, μην πηγαίνεις πάνω στο χ. Ναι ρε, αυτό έκανα τώρα. Τέταρτος, πέμπτος. Τέταρτος. Ωραία. Ο Γιωβασίλης πάει. Πού είναι. Έλα, θα πάρω κορώνα τώρα, τέλος. Ο Βασιλιάς εκεί τι λέει. Δεν ξέρω τι λέει ο Βασιλιάς, πάντως εγώ πρέπει να πάρω κορώνα τώρα. Τώρα είναι. Α, καλά. Με Ποτέ. λέιζερ. Ποτέ, ειδικά με τα λέιζερ. Ποτέ. Έλα ρε, εγώ όπως πήρα πριν. Ναι, καλά. Τύχη. Πού πάει ο ναυτικός εδώ πέρα ρε, ναυτικέ, άσε μας. Πρόσεχε ρε. Πες να δω. Άσε εμένα να πάω έχω. Πας Ναυτικέ λέει. να το ναυτάκι, τι είναι. Πολύ Πάρε ναυτάκι Συριανό. σπινιαρίζοντας πας. Πρόσεχε με πάρεις βάρνα. Ναι, εσύ να θα σε πάρω Βάρνα. Οχ. Τι έρχεται εδώ τώρα, δύσκολο. Όχι. Όχι ρε φίλε. Όχι για ένα ρε. Έχασες. Ναι, πας για κορώνα, πρόσεχε. Πήγαινες. Ποιος την πήρε τώρα. Εσύ. Άντε γεια. Ο Alexander the Gamer. 485. Τιν. Αλλά
alexandrogaming.com. Έχω βάλει αυτό με τη μαγκούρα ρε Σάβα, αλλά δεν μου το παίρνει. Γιατί? Δηλαδή πατάω στα custom, εντάξει, πατάω animations, edit mode και έχω βάλει αυτό με τη μαγκούρα. Αυτό που έχω βάλει κι εγώ. Ναι, αλλά δεν μου το παίρνει να το χαιρετάει. Το πατάς και το τέτοιο ρε. User εκεί Το έχω πέρα. κάνει select ρε. Και πώς γίνεται αυτό το πράγμα? Δεν ξέρω, δεν μου το βγάζει να το κάνω. Τέλος πάντων, θα το κλείσουμε εδώ ή θες να παίξουμε άλλο? Δεν ξέρω τι θες. Πάμε ένα ακόμη. Ωραία. Α, επειδή δεν έχω legendary skin, μήπως. Δεν ξέρω ρε, δεν τα ξέρω εγώ αυτά. Εγώ Κάτσε το να έβαλα. αλλάξω ένα skin. Μισό, Ας, περίμενε ναι, να ρε. αλλάξω ένα skin. Για πάρε ένα άλλο. Έβαλα εδώ το χρυσό. Δεν νομίζω, δεν ξέρεις να. Έλα, κάνε πάρτι. Έχω κάνει, δεν ξέρω. Δεν σου έρχεται. Στείλε μου. Στείλε μου ρε, έλα το Θέλω. skin. Θέλω. Τίποτα. Τίποτα, πες κωδικό. 845 Ναι, 673. Δεν θα μας αφήνει τώρα πάλι. έλα μπήκε. Ωραία. Άλλαξα skin να δούμε. Πού το βάλεις, στο 1 ξέρω εγώ? Ή στο Δεν 2 ή στο θυμάμαι 3? τώρα. Πάτησε τα, μόλις μπούμε μέσα να δεις. Ταμ τουμ ταμ ταμ τουμ. Ο χειρότερος ήχος, γι' αυτό τον κλείνω. Τιν. Πήρα κορώνα, αφού στο είπα ότι θα πάρω κορώνα, τελείωσε τώρα. Σε παρακαλώ. Θα μου πάρεις και εδώ. Ναι, πώς το θες τώρα, δύο απανωτές. Δύσκολο, δύσκολο. Να λόγω στην πίστα τώρα, τι πίστα θα τύχει. Έλα, μαζάλισες. Βγάλε μία να τελειώνουμε. Ωρε, μαζάλισε ρε. Τσουλήθρα. Πισίνα. Ας βγάλει μία, είναι ανάγκη να μαζαλίζει. Άιντε, επιτέλους βγάλε αυτή. Τι Την να κάνω. καλύτερη. Έβγαλε πρώτη πίστα. Α, στον πάτο. Ο άλλος τι είναι, ελικόπτερο. Όχι ρε. Ο άλλος τι είναι εκεί πέρα με τα... Τι Τι έχει βάλει? ελικόπτερο είναι, ξέρω εγώ τι έχει βάλει μόνο. Όχι ρε, εδώ πέρα τα... πώς τα λένε? Φακέλους, τι είναι? Ρε. Όχι, δεν θα πεθάνω. Όχι ρε φίλε, όχι ρε φίλε, όχι. GG. Ατυχία. Ο Σάββας χορεύει, τι κάνει εκεί πέρα. Πέρασα. Και τι έχει πάρει ο άλλος ελικόπτερο, τι άλλο να κάνει? Ξέρω εγώ μωρέ τι έχει κάνει. Δεν πέρασες. Όχι. Α, Γιατί θα ήμουν σε αυτή θα πέρναγα. είναι και αυτό. Τουλάχιστον. Ναι, το λοιπόν. Εντάξει. Για να δούμε. Να δούμε, ναι. Άστο. Άστο. Καλά πέρασαμε. Λοιπόν, κλείνουμε πάρτι. Το κλείνουμε εδώ, έτσι. Λοιπόν, παιδιά, το κλείνουμε εδώ πέρα. Δεν ξέρω αν σας άρεσε. Αν σας κάνετε ένα like, έτσι. Και πιστεύω να τα ξαναπούμε το επόμενο. Μια χαρά σε όλους και να είστε καλά.